Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε το Fall of Hell και πάμε λοιπόν να το παίξουμε. Ναι, είναι πολύ ωραίο αυτό το παιχνίδι, όμως δεν είναι πολύ εύκολο, με δυσκολεύει αρκετά. Ας πούμε τώρα θα πεθάνω. Α, όχι, εντάξει, δεν πάω. Ναι. Λοιπόν. Όχι. Έπρεπε να το γυρίσω με το χέρι μου. Γιατί είμαι μικρή, δεν ξέρω. Κάποιος πήρε και ένα small body. Μάλλον, ναι. Ένας πήρε ένα small body. Παίζουμε λοιπόν. Τώρα θα πάω από εκεί, το ξέρω. Πάμε. Πω. Πάμε. Οχ. Και τώρα μάλλον... για να δούμε. Αυτό είναι ένα καινούριο. Τι φάση, γιατί δεν μου βγάζει αυτό το... για να πετάξω. Έλεος. Καλά, δεν πειράζει. Εγώ μια χαρά τα καταφέρνω και έτσι. Όχι ρε, μη μου πεις ρε. Πώς το έκανε αυτό? Όχι. Ναι. Πάμε. Όχι, πάμε εκεί γρήγορα. Ωραία. Μια χαρά. Να το περνάω. Μπράβο μου. Μπράβο Καλιάνα. Θα πας πολύ καλά. Όχι αυτό το μαύρο. Μπράβο Καλιάνα. Θα πας ωραία. Μια χαρά τα πας Καλιάνα. Μη μου πεις. Αυτό που ζω είναι η πραγματικότητα. Ήμουνα στο τελευταίο. Δεν έπρεπε, γιατί Fall of Hell μου το κάνεις αυτό. Πάμε. Θα το ξανακάνω, γιατί έχουμε και αρκετό χρόνο. Γιατί εκεί είναι και εύκολο. Τώρα πώς πέθανα. Χαμότο. Να το πάμε. Από εκεί. Μπράβο Καλιάνα. Εδώ. Καλιάνα, δεν θα χάσεις. Καλιάνα, μπορείς. Καλιάνα, μπράβο. Θα πας εσπέσια. Καλιάνα, μην τολμήσεις και χάσεις τώρα. Μη Καλιάνα. Μπράβο Καλιάνα. Ναι! Το έκανα! Επιτέλους! Ναι, έφτασα εδώ. Επιτέλους! Ναι. Αυτό ήταν το παιχνίδι, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Το παιχνίδι μου άρεσε και εμένα πάρα πολύ. Ήταν πολύ διασκεδαστικό.
όμως αρκετά δύσκολο. Και ελπίζω να σας άρεσε και εσάς. Αυτά από μένα. Αντίο! Γεια σας!